Σήμερα θα παίξουμε Grow a Garden. Παιδιά, δεν είναι κάτι αυτό. Τίποτα, απλά κάτι είναι. Κάτι είναι, παιδιά. Και τώρα πάμε να παίξουμε το Grow a Garden. Τι είναι αυτό? Grow a Garden. Να το πέρασα χωρίς να το ξέρω. Παιδιά, δεν είναι κάτι αυτό. Νοήστε το. Ωραία. Πάμε να παίξουμε το Grow a Garden. Περιμένω 10. Επιτέλους. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Περιμένετε να το πληρώσω. Δεν ακούω. Ωραία. Και άμα πείτε ότι... Αφήστε το, θα αφήστε το. Τίποτα, δεν είναι. Λοιπόν, private servers are free for everyone. Εδώ πέρα Grow a Garden. Ωχ, μπήκα βράδυ. Ωραία, για να δούμε. Φυτεύτηκε κάτι. Τίποτα, κάτσε να φυτέψουμε. Παίρνω καρότο. Να το καροτάκι. I want to sell this. Δες το φιλέ. Θα τρώσει κάτι. Φοβάμαι. Τι είναι αυτό? Μπορεί να μου το βάλε ο Τζάντελ δωράκι. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά μου αρέσει. Λοιπόν. Πέτσο. Πάμε. Περάσουμε. Δεν το κάνω και έτσι λίγο. Πήρα ζωάκι. Στο φιλέ. Λοιπόν, μικρούλη, εδώ πέρα είναι ο κήπος μου. Μπορείς να έρχεσαι εδώ πέρα για να τον προστατεύεις, εντάξει μικρούλη? Είσαι τέλειος. Κοιτάξτε εδώ το μικρούλακι. Ωραία. Νομίζω δεν προλαβαίνω να πάρω κι άλλο ζωάκι. Ωραία, πάμε. Έλα. Περιμένω το επειδή πάτησα κάτι κατά λάθος. What? Ωραία, κάτσε να θα κλέψω κάτι εγώ. Δεν ξέρω, θέλει Robux για να κλέψω. Κι εγώ δεν έχω Robux. Τι like? Πήρε ζωάκι αυτός. Ωραία, κάτσε να αγοράσουμε κάτι εδώ πέρα στο Seed Shop. Γεια σας. Ωραία, λοιπόν. Αφήστε με να πάρω και εγώ κάτι. Θα πάρω αυτό, εντάξει. 800 και εγώ έμειναν 39 μόνο. Εντάξει, νομίζω θα μου πάλι κάτι λεφτά. Εσύ γιατί είσαι ακόμα εδώ? Παρά εδώ. Κάτσε, να είδα. Ωραία, κάτσε να το φυτρώσουμε αυτό εδώ πέρα. Πάμε. Εντάξει, ωραίο παιχνιδάκι είναι το Grow a Garden για να περάσει το χρόνο. Εσάς σας αρέσει, παιδιά? Γράψτε στα σχόλια. Και να ξέρετε, κάντε εγγραφή
για ακόμα περισσότερα βίντεο. Είναι το πάνω. Να απολύσουμε για αυτό το πορτοκάλι. Περιμένετε. Γεια σου. Σου κρατάω ένα λουλούδι. Καλά. Ωραία. Πήρα πάρα πολλά. Κάτσε να πάμε εδώ πέρα. Χορφοστορ. Εσείς ακόμη εδώ πέρα να προστατεύεις. Μπράβο μικρούλη. Δεν σε περίμενα έτσι. Πάμε. Μακάρι ένα χαρόμπαξι να κλέψω. My inventory. Γιατί δεν μου το... Λοιπόν, πάρ' το, γιατί δεν βλέπουμε μετά, δεν είμαστε να τα καταλάβεις. Μπράβο σου. Γεια. Κάτσε με να πάρω κι εγώ κάτι. Νουστόκ. Γιατί όλοι τα πήρανε. Είναι και mythical. Τι νουστόκ, όλα είναι νουστόκ. Κι εγώ κάτι να πάρω, άνθρωπος είμαι. Άντε, θα πάρω μια ντομάτα. Πάλι νουστόκ. Εντάξει, τουλάχιστον πήρα κάτι. Εσύ ακόμα να προστατεύεις μικρούλη. Μπράβο. Κάτσε. Έλα, σούπερ. Κάτσε εδώ, κάτσε μια πλευρά. Λοιπόν, μη βγαίνεις έξω. Μπράβο. Λοιπόν, κάτσε εκεί, κάτσε μια πλευρά. Ωραία, σου βιτεύω εδώ πέρα. Πέτρωσα ένα μπλουμπεράκι. Μπλουμπερίνι οκτοποσίνι. Κρατάω το μπλουμπερίνι οκταποσίνι, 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 οκταποσίνι. Θα κλέψω, μακάρι να χαρομπάξει. Κοίτα εδώ και εδώ. Αυτό, να το κλέψω. Να πάρω αυτό, να πάρω και αυτό. Γιατί δεν το παίρνεις. Απλά στο δίνω για να... Stay there. Ωραία. Του δώσουμε κάτι. Να ξαναπροσθέσουμε. Ευχαριστώ να βρέχει. Παιδιά, εντάξει, το έδωσα κάτι επειδή ήθελα και αυτός κάτι. Ακόμα, μ' αρέσουν τα καλοπάκια. Έλα, θέλω καλαμπόκα. Καλαμπόκα. Λοιπόν, θα πάρω τώρα, μας πάρουμε παιδιά. Θα πάρουμε και άλλες ντομάτες. Να, και μέσα. Τι χώντηκε. Θα το έκανα εγώ. Δεν έχω τα ποσά. Σήμερα τι χωρίς παιδιά. Εντάξει. Γιατί δεν μιλάω πολύ σε αυτό το βίντεο. Θέλω να μιλήσω. Ωραία, λοιπόν, θα μιλάω πολύ σε αυτό το τώρα. Ακριβώς αυτό το σημείο. Θα φτέψουμε αυτό το πραγματάκι. Να φτέψουμε και εδώ. Να του δώσουμε πολλά.
πέρα εδώ, να το πάμε. Δώσουμε. Τώρα να δώσουμε σώμα. Κάτσε. Ωραία. Take my inventory. Πάρε. Εντάξει. Παρακαλώ. Παιδιά. Ωραία. Λοιπόν. I don't have good plans. I don't have good plans. Good plans. Τι είναι αυτό, παιδιά? Δεν γράφει. Εγώ I don't have δεν γράψα. Ωραία. Δεν τρώνε κάτι. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζω να πάρω κάτι. Σε παρακαλώ, Τζάντελ. Έχει... νομίζω ότι... επισημαίνεται. Λέω τώρα. Ωραία, να πουλήσω αυτά. Ωραία, είναι το sell. Εγώ είναι το inventory. Όχι. Πάω να δω άμα... εντάξει, παιδιά, το ξέρω, βαριέστε αυτό το βίντεο. Απλά κάνω ό,τι μπορώ. Γι' αυτό, για να ξέρετε, κάντε, άμα φτάσουμε τα άμα φτάσουμε πάρα πολλές προβολές σε αυτό το βίντεο, θα κάνω δικό μου βίντεο στο δικό μου κανάλι με τον 111 Mythic. Να το ξέρετε, παιδιά. Ελπίζω να βλέπετε 111 Mythic. Ωχ, τι είναι αυτό? Έγινα master. Ποτιστικό, παιδιά. Παιδιά, με άκουσε ο Τζάντερ. Παιδιά, είναι τέλειο. Τι είναι αυτό? Αυτό τι είναι? Παιδιά, είναι τέλειο. Πολύ ωραία πράγματα. Τέλειο. Ωραία, παιδιά. Μην βαρεθείτε το βιντεάκι. Να ξέρετε, παιδιά. Να τους. Θα τον που το έδωσα. Ωραία. Ωραίο το ποριστικό μου. Εσύ, μικρούλη. Τι κάνει? Καλά. Ωραία, να πάρουμε και αυτή τη μαπά. Είναι ωραία μας. Μπορούμε να το ταΐσουμε. Δηλαδή εδώ να πάρει το μάτι. Πέγγεται μου. Βγει. Ωραία, το τόδε. Ωραία, φίλε. Τι. Αφήστε το, παιδιά. Κάντε. Shift. Γεια. Σέλ. Παιδιά, ωραίο είναι αυτό. Πατήστε το πάνω που άμα παίζετε κρύο και πατήστε αυτά, είναι πολύ αστείο. Στα seeds, στον κήπο μου, στο sale, που μ' αρέσει πολύ, τα seeds.
στο σελ και στο γκαρντέν. Στο γκαρντέν, στα seeds, στο σελ. Ωραία, νότος. Γεια σου, φίλε. Ωραία, θυμάμαι, φίλε. Ωραία, λοιπόν, για να δούμε. Όχι, αφού δεν έχω αυτά. Κάτσε να πάρουμε στρόμπερι. Λοιπόν, παιδιά. Δεν κλέψε. Δεν κρατάω. Και δεν κρατάω. Λοιπόν, όταν φυτέψω το στρόμπερι, δυστυχώς θα τελειώσει το βίντεο. Χίλια συγγνώμη. Ωραία, επιτέλους, ωραία. Είσαστε έτοιμοι να τελειώσει το βίντεο. Ωραία. Ωραία, λοιπόν. Λοιπόν, παιδιά,